Λοιπόν, καλημέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε όλοι στο κανάλι μου για δεύτερη φορά, μπορεί και τρίτη, δεν ξέρω ποιο θα ανέβει πρώτο. Είμαι ανάμεσα σε αυτό και άλλο ένα βιντεάκι. Σήμερα πάμε να κάνουμε review, όχι review, bike showcase του Tiger. Δεν μ' αρέσει να τα λέω review, θα πούμε bike showcase, έτσι θα τα λέω. Σήμερα θα κάνουμε το Tiger γιατί είναι το δικό μου μηχανάκι. Σιγά σιγά μπορεί να λέμε και άλλα μηχανάκια. Εκεί πέρα έχει ένα Street Fighter V4, το βλέπω από εδώ. Πρωί μας έκανε ο μπρο, τώρα μας έκανε λίγο να ζηλέψουμε. Θα πάμε να το κάνουμε ένα showcase. Θα πάμε πρώτα να βγάλουμε το thumbnail του βίντεο. Θα κάνουμε μια βόλτα, θα μιλήσουμε γι' αυτό. Μιλήσουμε για το μηχανάκι γενικά. Θέλω να προειδοποιήσω τους πάντες ότι αυτό το βίντεο είναι η δικιά μου η άποψη, δεν επηρεάζει κανέναν. Ακούστε, κρίνετε, πείτε αυτά που θέλετε να πείτε. Απλά μπορεί να μην συμφωνήσουμε σε κάποια πράγματα, μπορεί να συμφωνήσουμε σε κάποια άλλα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μηχανάκι είναι η μοτοσικλέτα της Triumph που έκανε τους Έλληνες νέους να μάθουν την Triumph. Οι παλιοί θα πείτε, ξέραμε και άλλα μηχανάκια, ξέραμε τα Street Fighter τα παλιά, ξέραμε τα Bonneville, ξέραμε... ναι, όχι. Η νέα γενιά την Triumph την ξέρει από το Tiger. Προσωπικά εμένα, που το έχω 7 μήνες, δεν το έχω πάρα πολύ, 7 μήνες το έχω, και έχω κάνει κοντά στα 4 με 5.000 χιλιόμετρα, γιατί το έκανα και ένα ταξιδάκι καλό. Έχω να πω ότι δεν μου έχει βγάλει ζημιές. Μου έχει βγάλει κάτι, μου έχει βγάλει αναλώσιμα πραγματάκια, τα οποία προφανώς πρέπει να τα είχε και ο προηγούμενος. Και εδώ το μηχανάκι έχει κάποια χιλιόμετρα, που το δικό μου το πήραμε 60.000. Είναι πιο εύκολο να εμφανιστούν αυτά, που δεν θα το ρίξω στην Triumph, είναι απλά αναλώσιμα. Ας πούμε, μου είχε χαλάσει το λαστιχάκι στην τάπα του ψυγείου και έπρεπε να το αλλάξω. Μετά μικροπραματάκια από εδώ και από εκεί. Γενικά για την μπαταρία νομίζω λένε ότι βγάζει πάρα πολλά θέματα στα ηλεκτρικά, ότι σε αφήνει η μπαταρία, σε αφήνει ο αναρθωτής, σε αφήνει η μίζα, τα καλώδια. Δεν ξέρω αν τα έχει αλλάξει ο προηγούμενος, δεν το τσέκαρα γιατί βαριέμαι, αλλά δεν μου το έχει βγάλει ακόμα. Βέβαια το μηχανάκι μία φορά με άφησε, το οποίο δεν μπορώ να το ρίξω απαραίτητα στην Triumph ότι φταίει, αλλά θα το ρίξω στην Triumph ότι φταίει. Γιατί με άφησε. Ανέβηκα στο Χορτιάτι. Και στο Χορτιάτι, παιδιά, είναι οι κεραίες του Χορτιάτι, του στρατού, τα ραντάρ που λέμε εδώ πέρα, η Θεσσαλονίκης. Πήγα εγώ, το σβήσαμε το μηχανάκι, κανονικά ανεβήκαμε, το σβήσαμε. Και μετά όταν πήγα να ξανανεύω, δεν αφόπλιζε το immobilizer. Και άμα δεν αφοπλίσει το immobilizer, δεν δίνει αντλία καύσιμο για να πάρει μπρος και βαράει ο συναγερμός προφανώς. Αυτά είναι εργοστασιακά της Triumph, δεν είναι πράγματα που έχω βάλει εγώ ή ο προηγούμενος ή ο πιο προηγούμενος. Είναι εργοστασιακό συναγερμός της Triumph, εργοστασιακό immobilizer, εργοστασιακά όλα. Δηλαδή, άμα πιάσω και το κουμπιουτεράκι εδώ πέρα, θα δείτε ότι γράφει πάνω Triumph. Και επειδή τα ραντάρ βαρούσανε και παρεμβάλλανε το σήμα από το κουμπιουτεράκι μου, που είναι ραδιοκύματα, δεν μπορούσα να αφοπλίσω το μηχανάκι. Και δεν μπορούσα να αφοπλίσω το μηχανάκι, δεν μπορούσα να το βάλω μπρος. Το σμπρώξαμε τέλος πάντων λίγο πιο κάτω προς το πανόραμα πλευρά. Βάλαμε πόλους ξανά και ξανά, έκανε το reset του και μπόρεσε και πήρε μπρος. Οπότε δεν μπορώ να το ρίξω απευθείας στην Triumph, αλλά θα το ρίξω απευθείας στην Triumph, γιατί είχε και άλλα μηχανάκια με κουμπιουτεράκια εργοστασιακά εκεί πάνω και εκείνα δεν μείνανε. Αλλά το δικό μου έμεινε. Αυτό. Αλλιώς δεν με έχει αφήσει πουθενά. Δεν μου έχει προκαλέσει προβλήματα γενικά πουθενά. Αλλά ήταν ένα αξιοσημείωτο συμβάν αυτό που θα έπρεπε να το πω. Οπότε, παιδιά, αν έχετε το ίδιο μηχανάκι, μην πάτε εκεί πάνω. Και αν πάτε, μην σβήσετε τη μηχανή. Θα σας αφήσει. Πάρα πολύ ωραίο πράγμα που έχει αυτό το μηχανάκι είναι ότι έχει ροπές περίπου σε όλο το φάσμα. Βέβαια, τις πολλές ροπές τις δίνει εδώ στις 6.000 στροφές. Εδώ δίνει πολύ ροπή το μηχανάκι.
να φτάσαμε στα μπλόκα των αγροτών. Ξεχάστηκα το να μιλάω και συνέχισα ευθεία. Δεν πειράζει. Συνεχίσουμε προς τα πάνω. Πω χαμούλης. Βέβαια ο δρόμος είναι κλειστός μέχρι τη στροφή είναι κλειστός. Πιο κάτω. Δηλαδή άμα πας από Μουδανίων περνάει. Πριν αγοράσω αυτή τη μοτοσυκλέτα ήμουν ανάμεσα στο Tracer και σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου ρέωνα τα πατζάκια τα χρήματα. Το Tracer πάει minimum το πιο φθηνό μεταχειρισμένο που μπορείς να βρεις και λογικά δεν θα είναι και σε καλή κατάσταση. Πάει 8 χιλιάρικα και αυτά πάνε 5 με 6. Όταν τα οδήγησα και τα δύο, οδήγησα τα Tracer που μπορούσα να αγοράσω που ήταν στα 8 χιλιάρικα, που είναι του 15 με 18, το Gen 1 δηλαδή, κάπου εκεί. Μου άρεσε προφανώς. Το Tracer είναι πιο κοντό wheelbase, το πρώτης γενιάς, πιο κοντό wheelbase, και το θεωρώ λίγο πιο manageable σαν μηχανάκι, και γι' αυτό, επειδή είμαι από Supermoto Enduro background, μου άρεσε περισσότερο από το Tiger, γιατί είχα οδηγήσει και ένα Tiger ίδιο με το δικό μου. Βέβαια δεν έχω οδηγήσει το Sport, που μπορεί το Sport επίσης να μου αρέσει περισσότερο. Είχα οδηγήσει Tiger, είχα οδηγήσει Tracer. Έφτασα στο συμπέρασμα ότι το Tracer, παρόλο που Yamaha, οπότε ξέρεις λίγο ότι είσαι λίγο πιο αξιόπιστος, ότι ρε φίλε δεν αξίζει την διαφορά 2+ χιλιάρικων για αυτό που σου δίνει. Δεν είναι τόσο μακριά αυτές τις δύο μοτοσυκλέτες, και όποιος σας το πει είναι λίγο fanboy, οι μοτοσυκλέτες είναι πολύ κοντά. Βέβαια αυτό θα το πω κιόλας, από το Tracer πρώτης γενιάς είναι πιο δυνατό, βγάζει πιο καλό γκάζι. Το Tracer πρώτης γενιάς νομίζω, μη με φάτε, νομίζω είναι πιο ελαφρύ, οπότε κερδίζει εκεί. Έχει καλύτερο στήσιμο σίγουρα, έχει περισσότερη τεχνολογία, όχι περισσότερη, πιο καλά αναπτυγμένη τεχνολογία πάνω, οπότε εκεί κερδίζει, γι' αυτό και όλοι τα αγοράζουν. Είναι ένα γενικά πολύ καλό μηχανάκι, το Tracer της πρώτης γενιάς, αλλά δεν δικαιολογείται η τιμή μεταχειρισμένου του, λέω εγώ. Τώρα κάποιος άλλος θα σας πει κάτι διαφορετικό. Γουστάρω full το Tracer, θα το έπαιρνα, αλλά αφού πήρα το Tiger δεν θα το πάρω. Ήθελα να πω, το προσπερνάμε, πάμε στα επόμενα. Ελπίζω να περάσατε πάρα πολύ ωραία τις γιορτές με άτομα που αγαπάτε. Ελπίζω να μπήκατε στο 2026 με τέλειους στόχους και ελπίζω να τους πετύχετε όλους. Εγώ ξέρω ότι έχω κάποιους στόχους, ελπίζω να τους πετύχω και εγώ. Ελπίζω να μην περάσει έτσι το 26. Ένας από τους στόχους είναι αυτό, το YouTube. Αν κάποιος έχει κάποιον στόχο τον οποίο θέλει να τον μοιραστεί για να ανάψει το φυτίλι στον εαυτό του, θα πω εγώ, άμα θέλει ας το γράψει κάτω από τα σχόλια. Θα ήταν ωραίο να κρατάμε τους εαυτούς μας, εγώ, εσάς και εσείς εμένα, πώς λέγεται η πρόταση στα ελληνικά, του hold accountable που λέμε, ξέρω εγώ στα αγγλικά, να σε κρατήσω υπεύθυνο των πράξεών σου και εσύ να κρατήσεις εμένα υπεύθυνο των πράξεών μου. Δηλαδή άμα θέλω να γίνω YouTuber πρέπει να ανεβάζω βίντεο. Άμα θέλεις να χάσεις κιλά πρέπει να πηγαίνεις γυμναστήριο και να τρως καλύτερα. Εντάξει. Οπότε ναι, και αυτά είναι και οι δύο δικοί μου στόχοι. Αν πείτε εσείς τους δικούς σας στόχους, θα σας κρατάω κι εγώ υπεύθυνος. Μαζί. Θα πάμε μαζί μπροστά. Πάμε να βγάλουμε το thumbnail μας. Θα το βγάλω κάπου εδώ, πιστεύω. Τι έγινε εδώ, κόψανε τον δρόμο. Θα κάνουν νησίδα. Κακό. Πολύ κακό.
πολύ κακό. Ορίστε λοιπόν παιδες το μηχανάκι για το οποίο μιλάμε τόση ώρα. Αυτό. Κάντε follow Ανατολική. Urban Style. Αυτό θα είναι το thumbnail, παιδες. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.